Εύχομαι το νέο έτος να σας φέρει αγάπη, υγεία και ευτυχία, να είναι η ζωή σας πιο όμορφη και γλυκιά και να είστε πάντα καλά. Χρόνια πολλά και γεμάτα χαρές. Καλή χρονιά και ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, καλά Χριστούγεννα, ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος. С Новым годом, с новым счастьем. Ας μας φέρει ο Θεός την ειρήνη, την ευτυχία, την ευημερία και την υγεία. Αγαπητοί φίλοι, σας εύχομαι χαρά, ελπίδα, αγάπη, δημιουργικότητα και ειρήνη στο νέο έτος. Καλή χρονιά και χαρούμενες γιορτές! Η νέα χρονιά είναι νέο ξεκίνημα και νέες ελπίδες. Σας εύχομαι να πραγματοποιηθούν όλα τα όνειρά σας. Ας βλέπουμε μπροστά και χαμογελάμε. Αγαπητοί φίλοι, χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά. Εύχομαι το 2024 να σας φέρει όλους υγεία, ευτυχία και πολύ αγάπη. Γιατί ακριβώς αυτό, η αγάπη, είναι το θείο στοιχείο που έχει κάθε άνθρωπος μέσα του. Σας εύχομαι η αγάπη να σας γεμίζει όλους και να τη διαπέμπετε παντού. Χρόνια πολλά. Αγαπητοί μας φίλοι, σας εύχομαι καλή χρονιά και καλά Χριστούγεννα και σας εύχομαι υγεία, ευτυχία και καλή τύχη στο νέο έτος. Χρόνια πολλά! Καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά. Το νέο έτος να σας φέρει υγεία, αγάπη και πολλή τύχη.